Για άλλη μια φορά γράφω για τα αισθήματα μου, αυτά που με πιέζουν και μένουν βαθιά μες στην καρδιά μου. Δεν μ' αφήνουν ένα λεπτό να ζήσω τα όνειρά μου, αλλά ούτε και να ζήσω. Μες στη μοναξιά μου είναι τόσα πολλά και δεν ξέρω πως να αρχίσω. Όλα τα λάθη από το παρελθόν θέλω τώρα να τα σβήσω. Το παρόν να μπορέσω ρε να ζήσω, μα και στο μέλλον ποτέ να μην ξαναγαλίσω. Είναι δύσκολο το ξέρω και πρέπει να το συνηθίσω. Τον κάθε εχθρό μου να τον συγχωρήσω, σ' ό,τι θέλει να τον βοηθήσω. Απάνω απ' όλα να τον αγαπήσω. Είμαστε άνθρωποι όπως αυτό, το ξεχνάμε μέσα σε ρουτινιασμένους ρυθμούς που ζούμε όλοι μας μέσα σε αυτούς. Πράγματα απλά, αλλά τόσο πολύτιμα. Χάνουμε κάθε μέρα και πληρώνουμε αντίτιμα. Πως τα πράγματα μικρά δεν μας νοιάζουν καθόλου, γιατί νομίζουμε πως είναι πράγματα του κόλου. Και γι' αυτό γινόμαστε χειρότεροι, γινόμαστε απάνθρωποι χωρίς γνώση και ουσία. Δεν το πιστεύουμε, θα το καταλάβουμε μονάχα τη Δευτέρα παρουσία. Πράγματα ανούσια κάνουμε κάθε μέρα και δεν κοιτάμε στα μάτια αυτό που αγαπάμε. Είναι ο άνθρωπος που παραμένει μέσα μου και μου λέει πως είμαι ακόμα άνθρωπος με στήματα, με καλές στιγμές και με προβλήματα που έκανε, μα και θα ξανακάνω λάθος βήματα. Όλοι κοιτάνε τα χρήματα, όχι όμως εγώ αυτό που προσπαθώ είναι λίγο δύσκολο και ας το ξέρω δεν πειράζει. Ο δρόμος του hip hop την ψυχή μου την αλλάζει, καινούργια πορεία μου χαράζει και το μυαλό τώρα πια κανείς δεν μου αλλάζει. Μόνος μου να περπατώ δεν με νοιάζει, όμως το σκοτάδι είναι αυτό που με τρομάζει. Επίσης έχω βαρεθεί τόσα χρόνια να ακούω τα ίδια και τα ίδια λένε τόσα πολλά απλά για να κάνουν φασαρία. Πολιτικοί και βουλευτές είναι τα ίδια αρχίδια και μια απέκτησες με κόπο σου το παίρνουν πια χωρίς να ασκήσουν βία. Παίρνουν τα λεφτά σου, παίρνουν και τα σπίτια, τι να πω. Έχει καταντήσει η αηδία όλα αυτά που κάνουν και το καλό της χώρας και καλά είναι γελία. Και να βρεις το τέλος θα σε κάνουν να αλλάξεις και θρησκεία. Ρε αυτοί δεν πάνε καλά, αυτοί που σκόνουν κάθε μέρα οι μαλακίες στα μυαλά. Οι πλάκες τραπεζίτες σου πίσουν τα μπαλάκια. Τώρα ψέτα βρεις τη φυλακή στα καγκελάκια. Δεν με νοιάζουν, φέρνουν όλα αυτά. Έχω αναμνήσεις που μου καίνε την καρδιά. Φίλους και οικογένεια που μ' αγαπάνε αληθινά. Ο άτρωτος MC, αναμνήσεις για το 2012.